τον κύριο Σγουρό. Πάμε τώρα να καλησπερίσουμε τον δήμαρχο και υποψήφιο δήμαρχο Αθηναίων, τον κύριο Νικήτα Κακλαμάνη. Καλησπέρα κύριε Δήμαρχε. Καλησπέρα. Και τον υποψήφιο δήμαρχο Αθηναίων, τον κύριο Γιώργο Καμίνη. Καλησπέρα κύριε Καμίνη και σε εσάς. Θα ξεκινήσω κύριε Κακλαμάνη από τον κύριο Καμίνη, διότι θέλω να του δώσω την ευκαιρία να απαντήσει στον κύριο Καρατζαφέρη, ο οποίος τον κατηγόρησε για μονομερείς αποφάσεις υπέρ λαθρομεταναστών και ότι σκέπτεται ανακαινήσεις κτηρίων για να στεγαστούν λαθρομετανάστες. Αυτά τα δύο πρόλαβα να σημειώσω για σας από το στόμα του Προέδρου του Λαός. Κύριε Χατζηνικολάου, αυτή η ιστορία με το μεταναστευτικό έχει αρχίσει εδώ και 2 μέρες και αποτελεί πρώτα απ' όλα μια πλήρη διαστρέβλωση των θέσεων που είχε υποστηρίξει ο συνήγορος του πολίτη. Ο συνήγορος του πολίτη είχε φυσικά να αντιμετωπίσει και πάρα πολλές υποθέσεις που του φέρναν μετανάστες. Κατά κανόνα, στην πλειονότητα των περιπτώσεων, επρόκειτο για μετανάστες που νόμιμα βρισκόντουσαν στη χώρα και οι οποίοι είχαν διάφορα προβλήματα με τη δημόσια διοίκηση, με τα ασφαλιστικά ταμεία ή με τα σχολεία, με τα παιδιά τους κτλ. Ο συνήγορος του πολίτη δεν είχε παρά να εφαρμόσει την νομιμότητα σε αυτές τις περιπτώσεις και αυτό έκανε. Τις μονομερείς αποφάσεις εγώ δεν τις ξέρω, ζήτησα να μου τις φέρουν προχτές από τον κύριο Βορίδη και τις περιμένω ακόμη. Στο θέμα τώρα της στέγασης των μεταναστών, και μιλάμε πια για τους μετανάστες που βρίσκονται παράνομα στη χώρα και θα πρέπει να επιστρέψουν στις χώρες τους, γιατί αυτό επιβάλλει και η ευρωπαϊκή νομιμότητα και η ελληνική νομιμότητα, θα πρέπει αυτό το πρόβλημα να το χειριστούμε έως ότου έρθει αυτή η στιγμή της αποχώρησης. Έχω πει στην κυβέρνηση επανειλημμένα και το έλεγα πάρα πολλά χρόνια. Πρέπει να δημιουργηθούν επιτέλους κέντρα φιλοξενίας και στην Αττική και εκτός της Αττικής. Οι άνθρωποι οι οποίοι εισέρχονται παράνομα στη χώρα δεν θα πρέπει να στέλνονται στην Αθήνα με ειστήριο άνευ επιστροφής ουσιαστικά, γιατί αυτό γίνεται μέχρι τώρα. Θα πρέπει αυτό το βάρος της παράνομης μετανάστευσης να διαμοιραστεί σε ολόκληρη τη χώρα και όχι μόνο στην Αθήνα. Και εν πάση περιπτώσει δεν καταλαβαίνω πώς είναι δυνατόν να λέγονται αυτά τα πράγματα και από πρώην υπουργούς της Νέας Δημοκρατίας, γιατί το πρόβλημα εμφανίστηκε στην Αθήνα από το 2004 και μετά, όταν ήταν κυβέρνηση και ο κύριος Κακλαμάνης ως Υπουργός Υγείας που έχει βασικές πολιτικές ευθύνες. Βασικές πολιτικές ευθύνες έχει και ο κύριος Σπηλιοτόπουλος. Δεν εμφανίστηκε το πρόβλημα της παράνομης μετανάστευσης από τη μία μέρα στην άλλη. Υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες ευθύνες. Κλείνω και με κάτι άλλο. Για να μην δημιουργούνται εντυπώσεις στον κόσμο, κύριε Χατζηνικολάου. Εγώ φώναζα πάντοτε προχωρήστε ταχύρυθμα τη διαδικασία χορήγησης πολιτικού ασύλου στους ανθρώπους που δικαιούνται. Εάν το είχαν κάνει αυτό και με είχαν ακούσει, πάρα πολλοί από τους μετανάστες αυτούς θα βρισκόντουσαν αυτή τη στιγμή σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, γιατί εκεί βρίσκονται οι οικογένειές τους, γιατί την Ελλάδα δεν τη θεώρησαν ποτέ χώρα προορισμού. Αυτά προς αποκατάσταση της αλήθειας και περιμένω τη συνέχεια. Θα έπαιρναν εισιτήριο για την υπόλοιπη Ευρωπαϊκή Ένωση. Ακριβώς. Λέτε. Μάλιστα. Πάμε στον κύριο Κακλαμάνη. Κύριε Κακλαμάνη, θα μείνω στο θέμα αυτό και θα ρωτήσω αν θεωρείτε ότι αυτό το θέμα είναι και η αιτία της πτώσης του δικού σας εκλογικού ποσοστού την πρώτη Κυριακή των εκλογών σε σχέση με την εκλογή σας πριν από 4 χρόνια. Και μιλώ για το γεγονός ότι σε γειτονιές που μαστίζονται από το πρόβλημα της κακής αστυνόμευσης και προβλήματα σχετικά με τη διαβίωση των λαθρομεταναστών, όπως ο Άγιος Παντελεήμονας, έφτασε η Χρυσή Αυγή να παίρνει 20%. Κύριε Χατζηνικολάου, καταρχήν θα μου επιτρέπετε να σας πω ότι εγώ εντυπωσιάστηκα από το πρώτο θέμα του δελτίου σας, που σας λέω τώρα ευθέως όπως το άκουσα, και κυρίως στην ομιλία του κυρίου Παπακοσταντίνου, όπως είπατε, στο London School of Economics, που είπε ότι ήταν ένας θρίαβος η προηγούμενη Κυριακή για τους κυβερνητικούς υποψηφίους, όπως ο κύριος Καμίνης. Και σημαίνει αυτό ένα απλό πράγμα, ότι αφού κατά την κυβέρνηση ήταν θρίαμβος, άρα δεν πήραν κανένα μάθημα, την Κυριακή ο ελληνικός λαός πρέπει να τους δώσει το μάθημα. Πρέπει να επιλέξει δημάρχους που θα απαιτούν και δεν θα επαιτούν. Πρέπει να διαλέξει δημάρχους που θα διεκδικούν και δεν θα είναι συνήγοροι της κυβέρνησης και του μνημονίου. Και πρέπει να διαλέξει δημάρχους που θα αρνηθούν να παίξουν το ρόλο που έχει υποδείξει ο κύριος Ραγκούσης και ο κύριος Παπακοσταντίνου. Να γίνουν δηλαδή φόρο-εισπράκτορες στις πλάτες των συμπολιτών τους. Και έρχομαι τώρα σε αυτό που με ρωτήσατε.
Εμένα, κύριε Χατζηνικολάου, με απασχόλησε πολύ το αποτέλεσμα. Όχι μόνο αυτό. Χάσατε 10 μονάδες συνολικά από την προηγούμενη εκλογή σας και οι 5, κατά τη γνώμη μου, έχουν πάει στη Χρυσή Αυγή. Βεβαίως. Μπορεί να είναι έτσι. Εμένα με απασχόλησε όχι που πήγαν. Με απασχόλησε σαν γεγονός. Και δεν θα δαιμονοποιήσω το που πήγαν, αλλά το γιατί πήγαν. Αυτό πρέπει να δούμε. Όπως με απασχόλησε το πολύ, κατά την άποψή μου... Μήπως έχει δίκιο ο κύριος Καμίνης που λέει ότι έχετε ευθύνες για το θέμα της καλά, τώρα εντάξει. Θα έρθω σε αυτό, γιατί ο κύριος Καμίνης είπε τα μισά από όσα τον αφορούν. Και θα σας δείξω εγώ ντοκουμέντα τώρα απόψε. Τα οποία ο κύριος Καμίνης είπε ότι τα περιμένει. Θα τα δείξω εγώ λοιπόν απόψε. Και επίσης θεωρώ πολύ ευχάριστο γεγονός το 7,5% που πήρε ο κύριος Αμυράς, που μπορεί να είναι και ένα μέρος ψήφος διαμαρτυρίας, μπορεί όμως να είναι και μια επιθυμία των συμπολιτών μας για μια εναλλακτική μορφή ζωής στην πόλη μέσα. Ναι, ας φτιαχτεί και ένας ποδηλατόδρομος. Πρέπει να το ερευνήσουμε. Θέλω να σας πω ότι στο Παρίσι, για παράδειγμα, σε 10 σημεία της πόλης, και ίσως λέω λίγα, υπάρχουν ποδήλατα που είναι και ηλεκτρικά ποδήλατα και μπορεί κανείς από τους δημότες με μία απλή κάρτα να πάρει το ποδήλατό του και να το αφήσει σε έναν άλλο σταθμό, ο οποίος είναι κοντά στο σημείο που θέλει να πάει. Κύριε Χατζηνικολάου, ωραία πράγματα που κάποια στιγμή πρέπει να αρχίσουμε ακούστε τι θα σας πω γι' αυτό. Καταρχήν, για το μέτρο που είπατε, πράγματι ξεκίνησε έτσι. Πρέπει να σας πω ότι απέτυχε, διότι μέσα στο πρώτο εξάμηνο εκλάπησαν πάνω από 100.000 ποδήλατα. Αυτό μου το είπε έτσι. Πλην όμως σας λέω, τα έχουν παρουσιάσει πριν τις 7 του μηνός τον πρώτο γύρο. Υπάρχουν ήδη τα σχέδια που έφτιαξε ο Δήμος στα γραφείο της κυρίας Μπυρμπίλη και το έχει αναλάβει ο κύριος Βλαστός ως ειδικός καθηγητής του Πολυτεχνείου για τους ποδηλατόδρομους. Πάμε πίσω στη λαθρομετανάστευση. Έρχομαι τώρα πίσω. Προσέξτε. Αυτό εδώ τι λέει, κύριε Χατζηνικολάου? Είναι η ετήσια έκδοση του συνηγόρου του πολίτη το 2007. Ναι. Μέσα εδώ λοιπόν, εκτός από τα άλλα θέματα που θίγει ο κύριος Καμίνης, έχει και το κομμάτι για τη μετανάστευση. Ξεκινώ λοιπόν καταρχήν από το τζαμί, όπου εγκαλεί την κυβέρνηση για την καθυστέρηση. Θέση Κακλαμάνη. Είμαι υπέρ του να δημιουργηθεί νόμιμος τρόπος λατρείας των ετεροδόξων. Έχω πάρα πολλές ενστάσεις για τον τόπο που έχει επιλεγεί μέσα στο αστικό ιστό της πόλης. Λίγη απόσταση από εδώ που είμαστε, κύριε Χατζηνικολάου. Η πρόταση λοιπόν η δική μου είναι ότι η κυβέρνηση πρέπει να επαναξετάσει αν ένα τζαμί μέσα στον αστικό ιστό της πόλης, που θα δημιουργήσει προβλήματα, ή 2 μικρότερα περιφερειακά, ένα στην Ανατολική και ένα στη Δυτική Αττική. Του κυρίου Καμίνη τη θέση μέχρι σήμερα δεν την έχω ακούσει. Δεύτερον, καθεστώς αλλοδαπών. Για να πάρουν άδεια διαμονής οι αλλοδαποί, κύριε Χατζηνικολάου, εκτός των άλλων, χρειάζονται έναν ορισμένο αριθμό ενσύμων. Ο κύριος λοιπόν Καμίνης, στο συμπέρασμα του κομματιού αυτού, στη σελίδα 61, λέει μείωση ενσύμων, άρα πιο εύκολη έκδοση άδειας διαμονής. Πάμε στο τρίτο κομμάτι, για την ηθαγένεια. Ό,τι γράφει, κύριε Χατζηνικολάου, ο κύριος Καμίνης, έχει μεταφερθεί ατόφιο στο νομοσχέδιο του κυρίου Ραγκούση για την έκδοση ηθαγένειας, με διευκολύνσεις. Πάμε παρακάτω τώρα, το οποίο είναι επίσης σημαντικό. Κράτηση και απέλαση ετηθέντων άσυλο. Σε τι συμπέρασμα καταλήγει ο κύριος Καμίνης? Σελίδα 65 της ετήσιας έκθεσης, επαναλαμβάνω, 2007 του συνηγόρου του πολίτη. Πρέπει να ολοκληρώσετε για να απαντήσει ο κύριος Καμίνης. Ο συνήγορος δεν θέλει απέλαση, ούτε τρίμηνη κράτηση, άρα αυτός που δεν κρατείται κυκλοφορεί ελεύθερο στο κέντρο της Αθήνας. Θέση του Κακλαμάνη. Σφράγισμα των συνόρων, η λέξη εντός εισαγωγικών εννοώ αυστηρή φύλαξη, όχι μόνο με Frontex και με τον ελληνικό στρατό. Και αναρωτιέμαι, κύριε Χατζηνικολάου, μπαίνουν από τον Εύρο. Δίπλα είναι ακριβώς τα σύνορα της Βουλγαρίας. Γιατί όλοι έρχονται σε εμάς και δεν πάει κανείς στη Βουλγαρία? Μήπως γιατί ο Μπορίσοφ φυλάει καλά τα σύνορά του? Δεύτερον, ανθρώπινα δικαιώματα που επικαλείται πολλές φορές ο κύριος όμως είναι Καμίνης. Και λίγο αυτοκριτική για την προηγούμενη κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Βεβαίως, και ποιος σας είπε ότι δεν την κάνω? Και ποιος σας είπε, το ξέρετε εσείς? Μέχρι τον Πρωθυπουργό είχα φτάσει γι' αυτό και είπα ότι είναι θέμα συνόδου κορυφής των ηγετών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είναι θέμα μόνο της Ελλάδος. Ανθρώπινα δικαιώματα, και κλείνω με αυτό. Συμφωνώ εγώ με τον κύριο Καμίνη. Τα ανθρώπινα δικαιώματα πρέπει να τα σεβόμεθα όλοι. Αλλά δεν υπάρχουν ανθρώπινα δικαιώματα à la carte.
Όπως έχουν ανθρώπινα δικαιώματα οι νόμιμοι νόμιμοι μετανάστες, ανθρώπινα δικαιώματα έχουν και οι κάτοικοι της Αθήνας. Στον Άγιο Παντελεήμονα, στην Αμπλατεία Αττικής, στην Κυψέλη και τα Σεπόλια. Εδώ έχει γίνει πλήρη αναστροφή. Μόνο από τη μία πλευρά. Από εκεί και πέρα, σε μερικές άλλες προτάσεις, μπορεί και να συμπίπτουμε και δεν είναι καθόλου κακό αυτό. Μάλιστα. Κύριε Καμίνη, τι λέτε? Τα βλέπετε, κύριε Χατζηνικολάου. Είναι ακριβώς αυτό που έλεγα. Είναι μια πλήρης διαστροφή. Όταν ο συνήγορος του πολίτη μίλαγε για μείωση του απαιτούμενου αριθμού των ενσύμων, μίλαγε, όπως καταλαβαίνετε, για νόμιμους μετανάστες, όπου ως προϋπόθεση για την ανανέωση της άδειας είχε τεθεί υψηλός αριθμός ενσύμων σε περιόδους ανεργίας. Και εδώ πέρα είχαμε το φαινόμενο, οι οικογένειες που βρισκόντουσαν χρόνια στην Ελλάδα, τα παιδιά τους να σπουδάζουν εδώ, ξαφνικά, επειδή δεν είχε μπορέσει να μαζέψει τα ένσημα, να χρειάζεται να σηκωθεί όλη η οικογένεια να φύγει. Εάν μιλάμε για κοινωνική ένταξη των νομίμως διαμενόντων και επιμένω μεταναστών στην Ελλάδα, αυτό ήταν μια απόλυτα ορθή πρόταση. Επρόκειτο για ανανέωση αδειών και όχι έκδοση αδειών, κύριε Κακλαμάνη. Δεν μπορεί να εκδοθεί άδεια και κάποιος να έχει ένσημα. Το δεύτερο, για το τζαμί. Του 2007 είναι η έκθεση στην οποία αναφέρεται. Δεν το έκρυψα. Ο συνήγορος του πολίτη έλεγε το εξής, ότι θα πρέπει να επιτραπεί η δημιουργία λατρευτικών χώρων. Ούτε έλεγε πού θα χωροθετηθούν, ούτε πώς και γιατί. Γιατί? Για το πολύ απλό πράγμα, ότι θα πρέπει αυτοί οι άνθρωποι να έχουν λατρευτικούς χώρους, προκειμένου να μην πηγαίνουν σε υπόγεια πολυκατοικιών, προκειμένου να ασκούν τη λατρεία τους στο φως της μέρας και όχι σε διάφορες, πώς να σας πω, χώρους όπου δεν μπορεί ούτε η δημοσιότητα να υπάρχει, ούτε κανείς να δει τι συμβαίνει. Και πάλι μιλάμε δηλαδή για κάτι, πώς να σας πω, το απολύτως λογικό. Σχετικά με τα ποδήλατα και με τον κύριο Αμυρά, εγώ θα τον συναντήσω αύριο τον κύριο Αμυρά και θα συζητήσουμε. Και το δικό μας το πρόγραμμα έχει πάρα πολλά κοινά σημεία. Στηρίζει κάποιον από τους δυο σας? Πώς? Έχει εκδώσει κάποια ανακοίνωση, στηρίζει κάποιον από τους δυο σας? Ο κύριος Αμυράς, από ό,τι φαντάζομαι, δεν πρόκειται να εκδώσει καμία ανακοίνωση και πάρα πολύ καλά κάνει, κύριε Χατζηνικολάου. Γιατί ο κύριος Αμυράς εμφανίστηκε να μην στηρίζεται από κόμματα, θέλει να κρατήσει αυτή τη ταυτότητα και πάρα πολύ καλά κάνει. Εγώ θα τον συναντήσω αύριο, όχι για να ζητήσω κάποια στήριξη, αλλά για να μιλήσουμε πώς θα είμαστε στον Δήμο της Αθήνας την επόμενη Δευτέρα και μετά. Αυτό θα συζητήσω μαζί του. Και υπάρχουν πάρα πολλά κοινά προγραμματικά σημεία. Αυτοαναγορεύτηκε δήμαρχος ο κύριος Καμίνης. Εγώ είπα πώς θα συνεργαστώ μαζί του στον Δήμο. Δεν είπαμε ποια ιδιότητα, κύριε Κακλαμάνη. Και μετά να σας πω και για την κράτηση και την απέλαση. Και με αυτό να κλείσουμε. Ναι, βεβαίως. Ο συνήγορος του πολίτη έλεγε ότι όταν είναι κάποιος παράνομος μετανάστης κρατείται επί τρίμηνο, γιατί αυτό έλεγε και η εισαγγελική παραγγελία, και πρέπει να κρατείται σε συνθήκες ανθρώπινες. Αυτό μας αφορά όλους. Και αυτό είναι μια βασική αρχή η οποία είναι κατοχυρωμένη στο Σύνταγμα. Ελπίζω να μην διαφωνεί με αυτό ο κύριος Κακλαμάνης. Εγώ σας διάβασα την έκθεσή σας, μας άκουσαν οι Αθηναίες και οι Αθηναίοι και θα αποφασίσουν, επαναλαμβάνω, κυρίως εάν θέλουν ένα δήμαρχο που θα απαιτεί ή ένα δήμαρχο που θα επαιτεί. Να σας πω και σε αυτό. Εάν θέλουν ένα δήμαρχο που θα διεκδικεί ή που είναι συνήγορος της κυβέρνησης και της Τρόικας. Μπορώ να απαντήσω σε αυτό, κύριε Χατζηνικολάου, γιατί φράση, το θεωρώ κύριε πολύ Καμίνη, σημαντικό. για να κλείσουμε. Μία φράση. Λοιπόν, το γεγονός ότι εγώ στηρίζομαι από το κυβερνητικό κόμμα δεν σημαίνει ότι είμαι κυβερνητικός υποψήφιος. Στηρίζομαι από 4 κόμματα. Θα μας πείτε ότι είστε της αντιπολίτευσης υποψήφιος. Δημοκρατία Αριστερά, το κόμμα δράση του κ. Στεφανουάνου και το ΠΑΣΟΚ. Και αυτός που λέει ότι δεν πρέπει οι δήμοι πια να είναι με το χέρι προτεταμένο δώσε και σε μένα μπάρμπα, είμαι εγώ. Και αυτό θα γίνει, κύριε Χατζηνικολάου, εάν περιορίσουμε τη σπατάλη, εάν δεν έχουμε 99 υπαλλήλους στο ιδιαίτερο γραφείο μας ως δήμαρχοι και άλλους 97 στα γραφεία των αντιδημάρχων. Λοιπόν, αντί να κρυβόμαστε πίσω από το μνημόνιο, καλύτερα να κοιτάξουμε πώς θα νοικοκυρέψουμε το Δήμο και πώς θα εξοικονομήσουμε χρήματα και πώς θα δημιουργήσουμε ανάπτυξη. Αυτό έχω να πω. Όπως αντιληφθήκατε, φρασεολογία Ραγκούση. Κύριε, σας πολύ, κύριε Χατζηνικολάου. Καλά, εντάξει, κύριε Χατζηνικολάου, σας καταλάβατε ευχαριστώ τι και τους δύο θερμά. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε σε διαφημίσεις.